παρασιτική φόρμουλα, σκοτώνει όλες τις μολύνσεις στο σώμα. Αυτό το αυθεντικό τονωτικό φάρμακο καθαρισμού ήταν η πρώτη επιλογή πολλών ανθρώπων. Είναι πραγματικά ένα αντιβιωτικό που είναι αρκετά ισχυρό για να σκοτώσει τα GRAM θετικών και GRAM αρνητικών βακτηριδίων. Έχει μια ισχυρή αντγική και αντιμικητιακή φόρμουλα που βελτιώνει την κυκλοφορία του αίματος και τη ροή της λέμφου. Αυτό το τονωτικό είναι η καλύτερη θεραπεία για την καντιντίαση. Έχει βοηθήσει τους ανθρώπους να καταπολεμήσουν τα βακτήρια, παρασιτικές και μυκητησιακές ασθένειες, και είτε το πιστεύετε είτε όχι, ακόμη και την πανούκλα. Όπως μπορείτε να δείτε, η ισχύς της δεν πρέπει να υποτιμάται. Είναι αποτελεσματική στη θεραπεία των χρόνιων καταστάσεων και ασθενειών, τονώνει την κυκλοφορία του αίματος και καθαρίζει το αίμα. Εκατομμύρια άνθρωποι έχουν χρησιμοποιήσει αυτόν τον τύπο για την καταπολέμηση των πλέον επικίνδυνων ασθενειών. Ο ισχυρός συνδυασμός της υψηλής ποιότητας φρέσκων υλικών είναι το μυστικό αυτού του τονωτικού φαρμάκου. Για να είμαστε πιο ακριβείς, η μεσαιωνική αυτή η συνταγή μπορεί να σας βοηθήσει να θεραπεύσετε όλες τις ασθένειες και να ενισχύσετε το ανοσοποιητικό σας σύστημα. Προστατεύει την υγεία σας χρησιμοποιώντας τις αντιτικές, αντιβακτηριακές, αντιμυκητιακές και αντιπαρασιτικές ιδιότητες του. Αυτό το φυσικό τονωτικό θα σας βοηθήσει να καταπολεμήσετε τις πιο επικίνδυνες λοιμώξεις. Άλλωστε η ασθένεια δεν προκαλείται από ιούς και βακτήρια αλλά από το εξασθενισμένο ανοσοποιητικό σύστημα. Η συνταγή. Φροντίστε να φοράτε γάντια όταν χειρίζεστε τα συστατικά, ειδικά στο μέρος όπου θα πρέπει να προσθέσετε τις καυτερές πιπεριές. Το μυρμήγκιασμα, ουδιέασμα, σίγουρα δεν θα φύγει από τα χέρια σας εύκολα. Αυτό το τονωτικό έχει έντονη οσμή, γάμα γιώτα, το μην εκπλαγείτε αν διεγείρει τα αιχμόρια σας. Συστατικά. 24 ουγγιές 700 ml μιλόξιδο, οργανικό. 1 τέταρτο φλιτζάνι ψιλοκομμένο σκόρδο. 1 τέταρτο φλιτζάνι κρεμμύδι, ψιλοκομμένο. 2 φρέσκες πιπεριές, τις πιο καυτερές που μπορείτε να βρείτε, φοράτε γάντια όταν καθαρίζετε τις πιπεριές. 1 τέταρτο φλιτζάνι τζίντζερ, τριμμένο. 2 κουταλιές της σούπας χρένο, τριμμένο. 2 κουταλιές της σούπας σκόνη κουρκούμι ή 2 κομμάτια ρίζα κουρκούμα. Προετοιμασία. Ανακατεύουμε όλα τα υλικά μαζί, αλλά χωρίς το ξύδι. Βάζουμε το μείγμα σε ένα βάζο μέιζον. Ρίχνουμε το μιλόξιδο, και γεμίζουμε το βάζο μέχρι επάνω. Τα 2 τρίτα του βάζου θα πρέπει να αποτελούνται από ξηρά συστατικά, και το υπόλοιπο θα πρέπει να γεμίσει με μιλόξιδο. Αυτή είναι η τέλεια αναλογία. Κλείνουμε καλά και ανακοινούμε. Κρατάμε το φάρμακο σε δροσερό και ξηρό μέρος για περίπου 2 εβδομάδες. Ανακοινούμε το βάζο κάθε μέρα, ή ακόμα καλύτερα, αρκετές φορές την ημέρα. Μετά από 2 εβδομάδες ουρώνουμε το υγρό μέσα από μια γάζα και πιέζουμε καλά, ώστε το μείγμα να μπορέσει να απελευθερώσει τους χυμούς του. Χρησιμοποιούμε το ξηρό μείγμα για να κάνουμε μερικά ωραία γεύματα. Δεν είναι απαραίτητο να κρατήσετε το τονωτικό στο ψυγείο σας, καθώς αυτό δεν χαλάει τόσο εύκολα. Extra tip. Δώστε νοστιμιά στα γεύματά σας συνδυάζοντας το τονωτικό με λίγο ελαιόλαδο και χρησιμοποιήστε το ως μια σάλτσα σαλάτας ή προσθέσετε το στα βραστά σας. Δοσολογία. Να είστε προσεκτικοί, το τονωτικό έχει ισχυρή καυτερή γεύση. Extra tip. Φάτε πορτοκάλι,
λεμόνι ή λάιμ, φου καταναλώσετε το τονωτικό. Αυτό θα μειώσει το αίσθημα καύσου και θερμότητας. Κάντε γαργάρα για λίγα δευτερόλεπτα πριν το καταπιείτε. Ποτέ μην αραιώσετε το τονωτικό, καθώς κάτι τέτοιο θα μειώσει την ισχυρή επίδραση του. Μια κουταλιά της σούπας κάθε μέρα είναι αρκετή για να ενισχύσει το ανοσοποιητικό σύστημα και την καταπολέμηση του κρυολογήματος. Αυξήστε σταδιακά τη δόση κάθε μέρα μέχρι να είστε σε θέση να πιείτε ένα μικρό ποτήρι ανά ημέρα, κατά προτίμηση ένα ποτήρι του λικέρ. Για τη θεραπεία πιο σοβαρών ασθενειών ή λοιμόξεων, καταναλώστε μια κουταλιά του φαρμάκου 5-6 φορές την ημέρα. Αυτό το φυσικό τονωτικό είναι ασφαλές για τις εγγύους και τα παιδιά, χρησιμοποιείται πάντα μικρές δόσεις, επειδή είναι φυσικό και ελεύθερο από τοξίνες.